Μωρό μου, καλημέρα στην Κύπρο, καλημέρα στην Ελλάδα, καλημέρα σε όλους εσάς που είστε και σήμερα εδώ μαζί μας και θέλετε να γλυκαθείτε η Μάνια Ντέλου και αυτή τη φορά... Σκέφτομαι σήμερα που νιστάζω πολύ όμως, έτσι. Και θέλω να πεις όμως ότι νιστάζεις ενώ κοιμήθηκες πάρα πολύ, γιατί τελικά νιστάζεις είτε όταν ξενυχτήσεις είτε όταν κοιμηθείς πάρα πολύ. Κοιμήθηκα πολύ όμως, πολύ. Λοιπόν, και δεκάωρο. Ναι. Ζηλεύω, έχει να μου συμβεί πολύ καιρό. Λοιπόν, cheesecake καπουτσίνο. Θα το φτιάξω όλο μόνο σου σήμερα, επειδή νιστάζω. Οκ, ναι. Δεν έχω πρόβλημα. Για να ρίξουμε την κάρτα. Να ρίξουμε την κάρτα να δούμε τα υλικά, παρακαλώ. Τι ωραίο που φαίνεται, Μάνια μου. Λοιπόν, για τη βάση θέλουμε 250 γραμμάρια μπισκότα δημητριακών, 100 γραμμάρια μαργαρίνη βούτυρο, 3 κουταλιές του γλυκού καφέ εσπρέσο, μισό κουταλάκι του γλυκού κανέλα. Τέλεια. Και θα ξεκινήσουμε με τη βάση. Ωραία. Εντάξει. Ας σημειώσουν οι άνθρωποι και για την κρέμα και επανερχόμαστε. Για την κρέμα είναι. Ναι. 600 γραμμάρια τυρί κρέμα, 100 γραμμάρια ζάχαρη, 40 ml κρέμα γάλακτος, 6 κουταλιές του γλυκού καφέ εσπρέσο. Αν χρειαστεί θα την ξαναδείξουμε. Λοιπόν. Όχι, θα χρειαστεί, σίγουρα. Λοιπόν, παίρνεις τα μπισκοτάκια. Μάλιστα, κυρία. Κοίτα. Λιώνουμε το βούτυρο. Ναι. Αχα. Το έχω ξανάψει, χρυσό μου. Αχα. Ναι, θα βάλω και το γάντι μου, αλλά κάτσε να ανάψω το μάτι, γιατί χρυσό μου να λιώσει βούτυρο σε... Τι. Μάτι που δεν έχει ανάψει. Εγώ θα πάρω ένα μπολ, γιατί θέλω να βάλεις μετά τα γατάκια και να τα ανακατέψεις. Όχι, θα πάρω από τώρα από το αγαπημένο μου Σάνιτας. Γιάννη! 40 και 10 δώρο, έτσι. Γάντια μιας χρήσης, φανταστικά. Θα ήθελα να πω, δεν πειράζει, θα το κάνω. Για ό,τι μπορείτε και ό,τι θέλετε και ό,τι χρειάζεστε. Λοιπόν, λιώνουμε το βούτυρο. Αχ, και αλήθεια λέω. Χτυπάς τα μπισκότα. Κάτσε, χρυσό μου, πες ένα γίτσες. Πες ένα τριψήφιο αριθμό. Έλα. Περίμενε, καλέ Παναγιά μου. Μάλιστα. Μάλιστα, κυρία. Τι να κάνω. Λοιπόν, βάζουμε τα μπισκότα εδώ στο μούλτι. Ωραία. Μούλτι κούλτι. Οκ. Ναι. Ωραία. Τι ζογκλέρ. Έτσι όμως. Όλα. Ναι, μωρέ, όλα. Σιγά, πολλά σου έδωσα. Όχι, χρυσό μου, ρωτάω, μη σου χαλάσουν τη συνταγή, Παναγιά μου. Συγγνώμη, τα γάτια που τα πήρες εσύ? Τα πήρα εγώ. Ναι, αλλά το ανοιχτό το κουτί που το βρήκες? Άνοιξε καλέ, εδώ δικά μας είναι, χορηγός μας, τα Σάνιτα, στα υπέροχα. Λοιπόν, είδες, άρχισε αυτό. μέσα λοιπόν στο μούλτι, έλα. Δεν υπάρχει. Πιάστα. Κάτσε, χρυσή μου. Παιδιά, να σας πω, άντε όλοι οι εντολές δίνετε. Έχω τη μία. Θες να φωνάξω και τους άλλους? Έχω και τη φράου στο αυτί. Θες να φωνάξω και άλλους? Όχι, τα καταφέρνω, χρυσό μου, λίγο χρόνο θέλω. Μαχα. Παιδιά, Σήμερα να δείξουμε συνταγή. μήπως έλειπε κάτι? Λοιπόν, όση ώρα λοιπόν θα κάνει τη βάση. Αυτό είναι. Έπιασε, υποτίθεται. Εγώ θα κάνω την κρέμα. Όλα καλά. Έτσι λέω, κοίτα. Έτσι. Ναι, μια χαρά. Φτάνει. Δεν έχουν γίνει όλα. Λοιπόν, για την κρέμα. Να δείξω εγώ την κρέμα. Όση ώρα θα κάνεις εσύ αυτό, θέλεις? Κάτσε λίγο, αυτό σχεδόν έλειωσε. Τι να το κάνω? Αυτό λοιπόν θα το ρίξεις μέσα εκεί τώρα. Δεν σε ακούω στα μάτια. Εντάξει, είναι τρομερό. Όχι, ξέρεις τι είναι τρομερό. Τώρα ο τηλεθεατής δεν μπορεί να καταλάβει αυτά που ακούμε εμείς. Το έχεις καταλάβει, έτσι. Οπότε βλέπουν δύο παλαβές. Μα λέω. Το έχεις καταλάβει. Θα την εκθέσω τώρα, λέω. Να σε εκθέσω. Ναι, δώσ' το. Άσε, δεν την εκθέτω. Λοιπόν, έλειωσε το χτυπάμε βούτυρο. το τυρί κρέμα. Ναι. Που κάνει τη διαφορά στο cheesecake, μου αρέσει πάρα πολύ. Αγάπη, ρίχνεις μέσα το βούτυρο. Α, εδώ. Εγώ δεν το ήθελα εκεί γιατί θα καεί. Κάτσε να σημειώσουμε λίγο ξανά τα υλικά, σε παρακαλώ. 600 γραμμάρια τυρί κρέμα. 600 γραμμάρια τυρί κρέμα, 100 γραμμάρια ζάχαρη, 40 ml κρέμα γάλακτος, 6 κουταλιές του γλυκού καφέ εσπρέσο. Ναι. Εντάξει. Ωραία. Κάποια που δεν έχουν κοπεί τελείως πειράζει, τα κάνω με το χεράκι. Πειράζει, αγάπη μου. Ρίχτω μέσα και ξαναχτύπα το λίγο. Να ρίξω το βουτυράκι. Ναι. Okay. Oui. Για να γίνει πιο υγρό. Ναι. Το ρίχνω όλο ή κρατάω και λίγο να το ρίξω στο μπολ? Αν το έχει μετρήσει σωστά με από τη συνταγή ο Γιάννης, ναι, μπορείς να το ρίξεις όλο. Κάτσε. Να κλείσουμε το μάτι. Έλα, δώσε λίγο ένταση! Αυτή μέχρι στιγμής είναι η διαδικασία και για το cheesecake ούτως ή άλλως, έτσι. Εντάξει, πεθαίνω. Τι έχεις ρίξει μέσα? Τυρί κρέμα. Όλα αυτά που δώσαμε. Ζάχαρη, καφέ και κανέλα. Όλα είναι για την κρέμα. Κοίτα.
Ναι, τι ωραίο χρώμα που πήρε. Αυτό έπρεπε να τα είχαμε. Σε ρώτησα και μου πες δεν πειράζει. Αγάπη μου. Άιντε. Θα το κάνω πολύ απλά. Θα το ρίξουμε εδώ. Ναι. Και θα το κάνω με τα χεράκια μου. Εντάξει, αγάπη. Ναι. Κοίτα. Εντάξει, μου αρέσει πάρα πολύ και το βάζω με τα χέρια. Έτσι. Αυτό. Παιδιά, εδώ μεταξύ εμένα στο cheesecake το αγαπημένο μου είναι το μπισκότο. Θα μπορούσα να τρώω μόνο μπισκότο με βούτυρο. Είναι θεϊκή η γεύση. Λοιπόν, σε αυτό εδώ τώρα τη βάση θέλω να ρίξετε τον καφέ. Ωραία, να στο φέρω. Και την κανέλα. Πώς έπρεπε να είχα πιάσει τα μαλλιά μου. Τι να κάνω τώρα. Μη στα πιάσω με αυτό το χέρι. Ρίξε, παιδί μου, όλα. Εντάξει. Yeah! Ωραία. Δεν ήξερα ότι στο μπισκότο βάζεις καφέ και κανέλα. Ξέρεις, γιατί για να σου δώσει τη γεύση. Πώς θα σου δώσει τη γεύση. Ναι, νόμιζα μόνο στην κρέμα μπαίνει η γεύση. Πολλά νομίζεις. Εντάξει, γι' αυτό δεν είμαι επαγγελματίας. Είμαι ερασιτέχνης. Λοιπόν, με αυτό φτιάχνουμε τη βάση Ωραία. και νομίζω ότι αυτό είναι έτοιμο μόνο μου. Ωραία, το κλείνω. Εντάξει. Και κάνουμε το εξής. Το ταψάκι μας. Τέλεια. Καλά, τι έχει γίνει σήμερα, ρε παιδιά, το παίζετε DJ. Πάμε, έχεις και αλλαγές. Και το παντελόνι. Α, καλά. Κοίτα τι ωραίο που έχει γίνει. Μιαμ, μιαμ, μιαμ. Θα το ανακατέψεις. Τι? I like it. That's the way. I like it. Θα δείξουμε στον κόσμο τίποτα ή θα δείχνει εσένα Να το μην πλάνο. δείξω Μα την δείχνει ωραία εσένα το πλάνο. Πρέπει να δείξει τη βάση. Δίνω κάτι παραπάνω στο σκηνοθέτη μας. Για να έχω Λοιπόν, τα καλά πλάνα. Φτιάχνουμε τη Τι βάση. άλλο. Α, να τη βάση. Φανταστική Εντάξει, έγινε. αγάπη. Πάντως έχεις δίκιο ότι με την κανέλα Μπαίνει και τον ψυγείο. καφέ πήρε πιο σκούρο χρώμα. Μπαίνει ψυγείο, έτσι. Μάλιστα, να τη βάλω. Όχι. Γιατί θέλω να δείξουμε στον κόσμο το υπόλοιπο, αγάπη μου. Πώς θα το βάλεις. Ναι. Εμείς κανονικά τη βάζουμε στο ψυγείο για μια ωρίτσα. Εμείς τη βάζουμε σίγουρα στο ψυγείο για μια ωρίτσα. Έχει γίνει Κώστα! φανταστική. Πολύ αφράτη η κρέμα. Τώρα έλα να δοκιμάσεις. Αυτό Έλα, είναι που σου αγόρι έλεγα. μου. Πολύ φρέσκα Τώρα. φαίνεται. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις για να τα δείξουμε, να κάνουμε ό,τι χρειάζεται, να καθαρίσουμε το χρόνο. Έχουμε να χτυπήσουμε τη Θες να πεις συνταγή. να καθαρίσουμε το πάγκο και να αλλάξουμε και να πλύνουμε το ίδιο γιατί δεν έχουμε δεύτερο, έτσι. Έλα, Ευχαριστούμε σταμάτα. πάρα πολύ. Δεν θες να το βάλουμε και για 2 λεπτά στο ψυγείο να δέσει, να το κρυώσει. βάλουμε, ναι, Ωραία, μωρό το μου, ό,τι βάζω στο θέλετε. ψυγείο. Γιατί το ψυγείο, Τώρα ορίστε, θα είναι δοκιμάσω αληθινό, αυτό. λειτουργεί. Ωραία μυρίζει. Κάτι τυράκια μέσα, να το. Ωραία μυρίζει. Πάμε να ολοκληρώσουμε μετά με τη σαντιγί. Η κρέμα έχει γίνει φανταστική. Σαν τυραμισού με Και η cheesecake μαζί σαντιγί. είναι. Ναι, θα έχει και η σαντιγί. μπέρδεμα. Ρε παιδιά, τι έχουν γίνει τα κουτάλια. Θα έχει και Ναι, παιδί μου, θα έχει και σαντιγί και καφέ και Έχει γεύση σαντιγί. εσπρέσο. Θα το δείτε σε λίγο. Προς το παρόν να Από δοκιμάσουμε την πάνω. κρέμα. Το θέλουμε αυτό ή να το πάρω εκεί να κάτσουμε να τρώω. Πες του τι να κάνει. Περίμενε, να σου πω. Μισό, γιατί θα βγω στην επόμενη εκπομπή. Το Πάλι πες το φράω. μισό, πάμε. Λοιπόν, αυτό θα πρέπει να πάρει στο ταψάκι που είναι μέσα από το ψυγείο, να στρώσει την κρέμα που φτιάξαμε. Πιο γρήγορα, Ταυτόχρονα όμως θα πρέπει να πάρεις εδώ την κρέμα και να την χτυπήσεις στο μίξερο ώστε να γίνει σαντιγί. Ταυτόχρονα. Πάρτε. Πρώτα αυτό, να χτυπάς ταυτόχρονα ενώ θα στρώνεις ουσιαστικά. Εδώ μέσα. Σε βλέπω γρήγορο όμως και ανησυχώ. Αχ, τι ωραίο, περνάω Δευτέρα. Μου αρέσουν οι Λοιπόν, Δευτέρες. ρωτάνε πάντως στο Twitter και να το απαντήσουμε. Αν κάποια κυρία δεν θέλει εσπρέσο, μπορεί να χρησιμοποιήσει τη στιγμιαίο καφέ Ναι, ή μπορεί, κάτι άλλο. μπορεί. Οκ, παίρνει Μπορεί. γεύση και πάλι. Μπορεί. Μπράβο, ρε Κώστα. Ένα κουτί κρέμα γάλακτος ή έτοιμη σαντιγί, έτσι. Πιο γρήγορα, χρυσό μου. Πιο γρήγορα. Θα βγει στη Μενεγάκη να το τελειώσει το γλυκό σε λίγο. Το μηχάνημα φταίει. Λίγο Μετά τι ζάχαρη. κάνω. Τώρα Για- θέλω να τα πλώσω εδώ. Ναι, όχι αυτό, το Ποιο? άλλο. Το άλλο, παιδί μου. Το άλλο θα κρέμα. πλώσω. Ναι. Εδώ, άπλωσε, άστο αυτό. Άστο να χτυπάει. Τι περιμένεις από τους Άπλωσε άντρες, αυτό. Μάνια μου. Πάντως έτσι γίνεται ωραία η ζαχαροπλαστική. Μ' αρέσει. Και εμένα. Κοίτα, Μπράβο. Κοίτα, πρέπει... Ναι, αμέ. Α, για σένα έχω να σου. Καλά, όση ώρα ξέρεις τι κάνω. Και είμαι στο καμαρίνι και βάφομαι. Λένε διάφορα. Έχεις αλλάξει τη χωρίστρα 15 φορές. Με έπριξε από μέσα ο άλλος. Μα δεν τη βλέπετε, την έχω χτενίσει. Το πάει από εδώ, το πάει από εκεί, το πάει. Είναι αυτές οι μέρες που δεν σου κάθεται τη χωρίστρα. Αυτό κράτο να το φας.
Δεν το κράτησα. Εντάξει, όλα. Ναι, είναι όλα μια χαρά. Μπράβο. Για να γινότανε πιο φουσκωτό, ήθελε περισσότερη κρέμα. Εσύ το έχεις κάνει με μεγαλύτερο πάχος. Όχι, εγώ έχω κάνει διπλή δόση, αγάπη μου, γι' αυτό. Το σπατουλάρι σαν μπογιά. Λοιπόν, πάμε να το τελειώσεις εσύ, Μάνια μου. Γιατί δεν κάνω εγώ. Καλώς είσαι, βρε, αλλά βιαζόμαστε να τα προλάβουμε. Έχουμε πολλά θέματα. Πετάμε θέματα σε αυτήν την εκπομπή. Θα ήθελα να δουλεύει κι αυτό. Λοιπόν, αφού το ισιώσετε πολύ καλά, γιατί προσπάθησε, το έχει βάλει στα τυχώματα, έτσι εννοείται. Ωραία. Ότι όσο πιο πολύ. Βλέπεις. Που κόλαση είναι, παιδιά, αυτό άμα φάτε αυτή. Για να μπορέσετε μετά, η σαντική είναι προαιρετική. Αν θέλετε, τη βάζετε έτσι. Δεν είναι κάτι. Καλά, προφανώς. Αν θες να διαφοροποιήσεις. Για να μπορέσει να μπει η σαντική τώρα, θα πρέπει αυτό να έχει μπει άλλη μία ώρα ψυγείο. Για να κάτσει. Να κάτσει εντελώς. Γιατί τώρα, αν πάω και σας βάλω από πάνω τη σαντική. Θα γίνουν δεν θα γίνει σωστά. Θα αναμειχθούν. Ωραία, εντάξει, δεν το βάζω. Αυτό είναι ουσιαστικά. Και θα σας το αφήσω έτσι, γιατί μπορείτε να το φάτε έτσι βασικά. Βεβαίως. Και αυτή είναι η κρέμα που αφού μπει στο ψυγείο το τοποθετούμε. Και από πάνω έχεις διακοσμήσει καφεδάκι. Με καφεδάκι, έτσι. Ναι, ωραία. Δικό σου, μπορείς να φας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, μωρό μου. Ευχαριστούμε. Καλή εβδομάδα να έχουμε, να είμαστε καλά. Λοιπόν, δεν ξέρω ποιο σου άρεσε στο Your Face Sounds Familiar. Πάμε να το δούμε και αμέσως μετά να σχολιάσουμε.